Ναι, γεια σας. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 10 φακελάκια που δείχνουν τις τάπες του Survivor. Ξεκινήσουμε να τις ανοίγουμε. Γρήγορα. Είναι και λίγο εκνευριστικό όπως το ανοίξει. Γιατί σκίζεται εύκολα. Εδώ βλέπουμε ένα κουπόνι για το Fidget Spinner. Και στις τάπες βλέπουμε τον Κώστα Κοκκινάκη στη δοκόσωρο ισορροπίας και τον Γιώργο Αγγελόπουλο στην εισαγωγή. Στο άλλο σοκολάκι τώρα βλέπουμε τον Στέλιο από τους Διασύμους σε αγώνισμα και τον Γιώργο Αγγελόπουλο με την Ευρεδίκη. Και εδώ μέσα έχει και ένα κουπόνι ακόμη Fidget Spinner. Για Fidget Spinner εδώ έχουμε να ανοίξουμε άλλο ένα σοκολάκι. Έχουμε ένα ακόμη κουπόνι. Και εδώ βλέπουμε τον Βασάλο στην εισαγωγή, τον Κωνσταντίνο Βασάλο. Και τον Χρανιώτη με τον Μπο, νομίζω σε μονομαχία. Δεν είμαι σίγουρη. Στο επόμενο σοκολάκι μας είναι πάλι ένα κουπόνι μέσα για το Fidget Spinner. Και βλέπουμε τον Λάμπρο Χούτο και τον Γιάννη Σπαλιάρα. Στο επόμενο σοκολάτι. Εδώ βλέπουμε ένα ακόμη κουπόνι. Την Παπαδοπούλου με τη Σάρα σε μονομαχία, σε αγώνισμα. Και την Λάουρα, μάλλον καθώς βλέπει το φαγητό. Δεν έχουμε. Επόμενο σοκολάκι. Εύκολο άνοιξε αυτό. Ένα κουπόνι ακόμη Fidget Spinner. Τον Γιώργο Χρανιώτη. Και κάποιους μαχητές. Το επόμενο σοκολάκι έχει άλλο ένα κουπόνι. Την Σάρα με την Ευρεδίκη, νομίζω σε μονομαχία. Και τον Λάμπρο Χούτο. Έχουμε άλλα 3 σακουλάκια. Άλλο ένα κουπόνι για το Fidget Spinner. Έχουμε σε μονομαχία την Ευρεδίκη με την Σάρα. Η Λάουρα είναι, νομίζω. Και τον Κωνσταντίνο Βασάλο. Έχουμε εδώ άλλο ένα κουπόνι. Άρεσε. Μονομαχία Στέλιο Χανταπάκη εναντίον Ορέστη. Και η άλλη τάπα έχει όλους τους μαχητές. Δεν τους έχω μετρήσει. Μάλλον όλοι. Και μας μένει ένα σακουλάκι. Να δω. Εδώ έχουμε άλλο ένα κουπόνι με τα Fidget Spinner.
τον Ορέσι Τσάνκ. Και η τελευταία μας τάπα είναι ο Στέλιος Χονταμπάκης. Αυτές είναι οι τάπες. Τώρα θα σας δείξω και το άλμπουμ. Θα τις τακτοποιήσω κιόλας. Ένα λεπτάκι. Ωραία, και εδώ είναι και το άλμπουμ μας. Μέσα έχουμε πολλές τάπες, εδώ είναι με τον Γιώργο Αγγελόπουλο όλες. Και άλλες έχουμε πάρα πολλές. Τώρα δεν μπορώ να τις δείξω, δεν έχω πολύ χρόνο. Τώρα αυτή τη στιγμή θα πρέπει να τοποθετήσω κάποιες τάπες. Εντάξει, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, θα τις τοποθετήσω και αργότερα. Γεια σας.